Μάθημα 1. Πληροφορίες πτήσης. Γνωρίζετε ποια ημερομηνία η πτήση αναχωρεί από εδώ? Ας ελέγξουμε την οθόνη εκεί για να βρούμε τις πιο πρόσφατες πληροφορίες. Αυτό ακούγεται σαν ένα καλό σχέδιο. Θέλω να διασφαλίσω ότι είμαστε στο σωστό δρόμο. Απολύτως. Είναι πάντα καλύτερο να ελέγχετε ξανά τα στοιχεία της πτήσης. Επιπλέον, βοηθά στην αποφυγή τυχόν εκπλήξεων της τελευταίας στιγμής στο αεροδρόμιο. Ναι, και θα νιώσω πιο άνετα μόλις επιβεβαιώσουμε τα πάντα. Ακριβώς. Η γνώση των στοιχείων της πτήσης μας θα μας βοηθήσει να προγραμματίσουμε την υπόλοιπη ημέρα μας. Και μπορούμε να χαλαρώσουμε περισσότερο γνωρίζοντας ότι είμαστε προετοιμασμένοι. Αυτό είναι αλήθεια. Η οργάνωση μειώνει το άγχος κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Μάθημα 2. Προτιμήσεις κουρέματος. Πώς θα θέλατε το κούρεμα σας, κύριε, κοντό και στις δύο πλευρές, όχι τόσο μακριά στο πίσω μέρος? Αυτό ακούγεται σαν κλασικό στυλ. Είναι τακτοποιημένο και εύκολο στη συντήρηση. Ακριβώς. Προτιμώ κάτι που φαίνεται καλό χωρίς πολλή φασαρία. Καταλαβαίνω. Μερικές φορές η απλότητα είναι η καλύτερη επιλογή. Επιπλέον, είναι σημαντικό να έχετε ένα κούρεμα που ταιριάζει στο σχήμα του προσώπου σας. Οριστικά. Ένα καλό κούρεμα μπορεί να τονώσει την αυτοπεποίθησή σας πάρα πολύ. Γι' αυτό πάντα παίρνω το χρόνο μου για να αποφασίσω ένα στυλ. Και είναι υπέροχο που ξέρεις τι θέλεις. Σας ευχαριστώ. Πιστεύω ότι η επικοινωνία είναι το κλειδί με τους στυλίστες. Μάθημα 3. Έβρεση ρολογιού. Με συγχωρείτε, μπορείτε να με βοηθήσετε να βρω ένα ρολόι? Φυσικά. Τι στυλ ψάχνεις? Ενδιαφέρομαι για κάτι κλασικό αλλά κομψό, ίσως με δερμάτινο λουράκι. Αυτό ακούγεται διαχρονικό. Οι δερμάτινες ταινίες είναι πάντα στη μόδα. Ακριβώς. Μπορούν να συμπληρώσουν τόσο casual όσο και επίσημα ρούχα. Συμφωνώ. Είναι ευέλικτο, καθιστώντας το μια εξαιρετική επένδυση. Επιπλέον, θέλω κάτι ανθεκτικό που θα κρατήσει για χρόνια. Αυτό είναι έξυπνο. Η ποιότητα είναι εξίσου σημαντική με το στυλ. Ας δούμε ποιες επιλογές μπορούμε να βρούμε που πληρούν αυτά τα κριτήρια. Μάθημα 4. Η ζωή μπαίνει εμπόδιο. Μερικές φορές η ζωή μπαίνει εμπόδιο. Καταλαβαίνω απόλυτα ότι μπορεί να είναι προκλητικό. Ναι, είναι εύκολο να κατακλυζόμαστε με όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας. Και όταν συμβαίνει αυτό, είναι σημαντικό να δίνετε προτεραιότητα σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Ακριβώς. Είναι να βρείτε μια ισορροπία που λειτουργεί για εσάς. Μερικές φορές, είναι απαραίτητο να κάνετε ένα βήμα πίσω για να ανακτήσετε την προοπτική. Συμφωνώ. Όλοι χρειαζόμαστε χρόνο για να σκεφτούμε και να επαναφορτιστούμε. Και είναι εντάξει να ζητάτε βοήθεια όταν τα πράγματα γίνονται υπερβολικά. Απολύτως. Η υποστήριξη από άλλους μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά. Μαζί, μπορούμε να πλοηγηθούμε στα σκαμπανεβάσματα της ζωής πιο αποτελεσματικά. Μάθημα 5. Σχέσεις με τους πελάτες. Οι σχέσεις με τους πελάτες είναι ακριβώς αυτό που πρέπει να παρακολουθούμε συνεχώς για να διασφαλίζουμε την ικανοποίηση. Αυτό είναι αλήθεια. Η διατήρηση ισχυρών σχέσεων μπορεί να οδηγήσει σε επαναλαμβανόμενες δουλειές και πίστη. Ακριβώς. Δεν πρόκειται μόνο για πώληση. Πρόκειται για την οικοδόμηση εμπιστοσύνης με τους πελάτες. Δικαίωμα. Η ενασχόληση μαζί τους και η αντιμετώπιση των αναγκών τους είναι ζωτικής σημασίας για τη μακροπρόθεσμη επιτυχία.
Και η ανατροφοδότηση είναι απαραίτητη. Μας βοηθά να κατανοήσουμε τις εμπειρίες τους και να βελτιώσουμε τις υπηρεσίες μας. Απολύτως. Το τακτικό check-in δείχνει ότι μας ενδιαφέρουν οι απόψεις τους. Για να μην αναφέρουμε, μπορεί να αποκαλύψει ευκαιρίες για νέα προϊόντα ή υπηρεσίες. Ναι. Το να διατηρούμε τους πελάτες μας ευχαριστημένους πρέπει να είναι πάντα κορυφαία προτεραιότητα. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα θετικό περιβάλλον που προωθεί ισχυρές σχέσεις. Μάθημα 6. Ανάλυση του προβλήματος. Σας άρεσε γι' αυτό. Οπωσδήποτε, η ανάλυση σας για το πρόβλημα ήταν διορατική. Σας ευχαριστώ. Προσπάθησα να εξετάσω όλες τις γωνίες για να προσφέρω μια καλά στρογγυλεμένη θέα. Φάνηκε σίγουρα, και εκτίμησα το βάθος του συλλογισμού σου. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να σκάψουμε βαθύτερα για να κατανοήσουμε πλήρως τις επιπτώσεις. Ναι, και τα σημεία σας πυροδότησαν μεγάλες συζητήσεις. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Οι συζητήσεις είναι εκεί που μαθαίνουμε τα περισσότερα. Ακριβώς. Η κοινή χρήση διαφορετικών απόψεων εμπλουτίζει την κατανόησή μας. Ανυπομονώ να ακούσω περισσότερες από τις σκέψεις σας την επόμενη φορά. Επίσης, ας συνεχίσουμε να αναλύουμε και να μαθαίνουμε μαζί. Μάθημα 7. Ρουτίνα γυμναστικής. Έκανα κάποια καρδιο και άρση βαρών. Πόσο συχνά πηγαίνετε στο γυμναστήριο? Προσπαθώ να πηγαίνω γυμναστήριο τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα για να παραμένω σε φόρμα. Αυτό είναι υπέροχο. Η συνέπεια είναι το κλειδί για να δείτε αποτελέσματα. Ακριβώς. Είναι επίσης σημαντικό να ανακατεύετε τη ρουτίνα σας για να κρατάτε τα πράγματα ενδιαφέροντα. Συμφωνώ. Μου αρέσει επίσης να εναλλάσσομαι μεταξύ καρδίο και ενδυνάμωσης. Βοηθά να στοχεύσετε διαφορετικές μυϊκές ομάδες και να αποφύγετε την πλήξη. Επιπλέον, είναι κίνητρο για να δείτε πρόοδο με την πάροδο του χρόνου. Αυτό είναι αλήθεια. Ο καθορισμός στόχων μπορεί πραγματικά να σας κρατήσει συγκεντρωμένους. Ας προκαλέσουμε ο ένας τον άλλον να παραμείνουμε αφοσιωμένοι στους στόχους μας για τη φυσική κατάσταση. Μάθημα 8. Κόστος και κουπόνια. Συμφωνώ, το συνολικό κόστος ήταν λογικό. Χρησιμοποίησα μερικά κουπόνια για να εξοικονομήσω λίγα δολάρια. Αυτό είναι φοβερό. Τα κουπόνια μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στην επέκταση του προϋπολογισμού σας. Απολύτως. Πάντα ψάχνω για προσφορές πριν κάνω μια αγορά. Είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Κάθε λίγο βοηθάει μακροπρόθεσμα. Και είναι ικανοποιητικό να βρίσκεις μια καλή συμφωνία μετά από λίγη αναζήτηση. Οριστικά. Κάνει την εμπειρία αγορών ακόμα πιο ικανοποιητική. Επιπλέον, μας επιτρέπει να φλιαρούμε λίγο περισσότερο σε άλλα πράγματα. Ακριβώς. Η εξοικονόμηση χρημάτων ανοίγει ευκαιρίες για διασκεδαστικές εμπειρίες. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε συμβουλές για τον τρόπο αποθήκευσης. Είναι ωφέλιμο και για τους δυο μας. Μάθημα 9. Ειρηνικές λύσεις. Είναι σημαντικό οι κυβερνήσεις να ακούν τους λαούς τους και να βρίσκουν ειρηνικές λύσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Ο διάλογος είναι απαραίτητος για την πρόοδο στην κοινωνία. Χωρίς επικοινωνία, οι παρεξηγήσεις μπορεί να οδηγήσουν σε σύγκρουση. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να καλλιεργήσουμε μια κουλτούρα σεβασμού και κατανόησης. Και όταν οι άνθρωποι αισθάνονται ότι ακούγονται, είναι πιο πιθανό να συνεργαστούν. Ναι, οι συνεργατικές λύσεις μπορούν να δημιουργήσουν μια ισχυρότερη κοινότητα. Ας υποστηρίξουμε για πιο ανοιχτές συζητήσεις για σημαντικά θέματα.
Είμαι γι' αυτό. Η αλλαγή ξεκινά με το να είμαστε προνοητικοί. Μαζί, μπορούμε να ενθαρρύνουμε τους άλλους να συμμετάσχουν σε ουσιαστικές συζητήσεις. Μάθημα 10. Μεταφορά δεδομένων. Με την άνοδο της τεχνολογίας, η ανάγκη μεταφοράς δεδομένων από έναν υπολογιστή σε άλλο έγινε σημαντική ανησυχία. Ναι, είναι απαραίτητο για την αποτελεσματικότητα, ειδικά σε έναν κόσμο που βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στη ψηφιακή επικοινωνία. Ακριβώς. Η διασφάλιση ότι τα δεδομένα μεταφέρονται με ασφάλεια είναι ζωτικής σημασίας για την προστασία των ευαίσθητων πληροφοριών. Συμφωνώ. Η κρυπτογράφηση διαδραματίζει ζωτικό ρόλο στη διατήρηση της ασφάλειας των δεδομένων μας κατά τις μεταφορές. Επιπλέον, η ταχύτητα μεταφοράς δεδομένων έχει βελτιωθεί δραματικά με τα χρόνια, γεγονός που αποτελεί τεράστιο πλεονέκτημα. Είναι εντυπωσιακό πως η τεχνολογία έχει εξελιχθεί για να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις της γρήγορης ζωής μας. Με τις εξελίξεις όπως η αποθήκευση στο cloud, η κοινή χρήση αρχείων έχει γίνει πιο εύκολη από ποτέ. Ναι, και πρέπει να παραμείνουμε σε επαγρύπνηση σχετικά με τα μέτρα ασφαλείας που χρησιμοποιούμε για την προστασία των δεδομένων μας. Ας παραμείνουμε ενημερωμένοι για τις πιο πρόσφατες τεχνολογίες για να διασφαλίσουμε ότι μεταφέρουμε δεδομένα με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα. Μάθημα 11. Προπόνηση δύναμης. Ενσωματώνετε και την προπόνηση δύναμης στη ρουτίνα σας. Απολύτως. Η προπόνηση ενδυνάμωσης είναι ένα ζωτικό μέρος της αγωγής μου, καθώς βοηθά στην οικοδόμηση μειών και στη βελτίωση της συνολικής δύναμης. Αυτό είναι λογικό. Έχω παρατηρήσει μια σημαντική διαφορά στην απόδοσή μου από τότε που άρχισα να το συμπεριλαμβάνω. Ακριβώς. Όχι μόνο ενισχύει τη σωματική ικανότητα, αλλά και το μεταβολισμό. Συμφωνώ. Επιπλέον, είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε πρόοδο στην άρση μεγαλύτερων βαρών με την πάροδο του χρόνου. Οριστικά. Η δημιουργία προσωπικών ρεκόρ μπορεί να είναι απίστευτα κίνητρο. Και είναι σημαντικό να εξισορροπήσετε τόσο την καρδιαγγειακή όσο και τη δύναμη για μια ολοκληρωμένη προσέγγιση. Ναι, η ανάμειξή τους διατηρεί τις προπονήσεις ενδιαφέρουσες και μεγιστοποιεί τα ωφέλη. Με εμπνέει να συνεχίσω να πιέζω τα όρια μου και να βελτιώνω τη δύναμή μου ακόμα περισσότερο. Μάθημα 12. Αδύναμα γόνατα. Μερικοί άνθρωποι αισθάνονται σαν να έχουν αδύναμα γόνατα. Τα πόδια τους αισθάνονται σαν να είναι κατασκευασμένα από καουτσούκ. Αυτό είναι ανησυχητικό. Μπορεί να είναι αρκετά περιοριστικό για όσους θέλουν να παραμείνουν ενεργοί. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να αντιμετωπίσετε οποιαδήποτε δυσφορία για να διατηρήσετε έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Και συχνά, οι ασκήσεις ενδυνάμωσης μπορούν να βοηθήσουν στην ανακούφιση αυτών των συναισθημάτων αδυναμίας. Ναι, η φυσικοθεραπεία μπορεί επίσης να προσφέρει πολύτιμες στρατηγικές βελτίωσης. Έχω ακούσει ότι οι κατάλληλες ρουτίνες προθέρμανσης και ψήξης είναι επίσης απαραίτητες. Απολύτως. Βοηθούν στην προετοιμασία των μειών και των αρθρώσεων για δραστηριότητα. Είναι συναρπαστικό πόσο πολύ χρειάζεται φροντίδα και προσοχή το σώμα μας για να λειτουργήσει σωστά. Μαζί, μπορούμε να ενθαρρύνουμε τους άλλους να είναι προνοητικοί σχετικά με την υγεία και τη φυσική τους κατάσταση. Μάθημα 13. Ζωγραφική τοιχογραφίας. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινάω. Έχετε κάποιες συμβουλές για τη ζωγραφική τοιχογραφιών? Οριστικά. Η προετοιμασία είναι το κλειδί. Φροντίστε να επιλέξετε τα σωστά υλικά για την επιφάνεια. Αυτό ακούγεται σημαντικό. Θέλω η τοιχογραφία μου να φαίνεται ζωντανή και να διαρκεί πολύ. Ακριβώς. Η χρήση χρωμάτων υψηλής ποιότητας θα κάνει σημαντική διαφορά στο αποτέλεσμα. Θα το έχω υπόψη μου. Κάποια συμβουλή σχετικά με το σκίτσο του σχεδίου εκ των προτέρων? Ναι.
Η δημιουργία ενός λεπτομερούς σκίτσου βοηθά στην οπτικοποίηση του τελικού κομματιού και καθοδηγεί τη ζωγραφική σας. Φοβερή ιδέα. Θα εξασκήσω τις δεξιότητές μου στο σκίτσο για να διασφαλίσω ότι όλα φαίνονται τέλεια. Και μην ξεχνάτε να κάνετε διαλύματα. Η ζωγραφική μπορεί να είναι αρκετά απαιτητική σωματικά. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Ανυπομονώ να ζωντανέψω την ιδέα μου για την τοιχογραφία. Μάθημα 14. Νόστιμη συνταγή. Χαμ. Είναι νόστιμα. Έχετε συνταγή? Ναι, μπορώ να το μοιραστώ μαζί σας αργότερα. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου να κάνω. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Θα ήθελα να δοκιμάσω να τα φτιάξω μόνη μου. Απολύτως. Θα σας γράψω όλα τα συστατικά και τα βήματα. Τέλειος. Το μαγείρεμα στο σπίτι είναι πάντα πιο ικανοποιητικό από το φαγητό σε πακέτο. Συμφωνώ. Επιπλέον, σας επιτρέπει να προσαρμόσετε τις γεύσεις σύμφωνα με τις προτιμήσεις σας. Ανυπομονώ να εντυπωσιάσω τους φίλους μου με αυτό το νέο πιάτο. Σίγουρα θα εντυπωσιαστούν. Είναι πάντα επιτυχία στις συγκεντρώσεις. Σας ευχαριστούμε που μοιράζεστε. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινάω. Μάθημα 15. Συγκέντρωση προτάσεων. Φοβερή ιδέα. Μπορούμε να συγκεντρώσουμε όλες τις προτάσεις και να αποφασίσουμε μαζί. Απολύτως. Είναι πάντα καλύτερο να έχετε τη γνώμη όλων των εμπλεκομένων. Ναι. Κάνει την τελική απόφαση να αισθάνεται πιο περιεκτική. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορεί να ανακαλύψουμε επιλογές που δεν είχαμε εξετάσει. Ακριβώς. Ας δημιουργήσουμε ένα κοινόχρηστο έγγραφο, ώστε όλοι να μπορούν να προσθέσουν τις σκέψεις τους. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Θα κρατήσει τα πάντα οργανωμένα. Μόλις έχουμε όλες τις προτάσεις, μπορούμε να τις συζητήσουμε στην επόμενη συνάντησή μας. Τέλειος. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι βρίσκουν όλοι. Και εγώ. Θα είναι ενδιαφέρον να εξερευνήσετε διαφορετικές ιδέες μαζί. Μάθημα 16. Ευθυμία της. Σκέφτηκα ότι θα ήταν αρκετό να φυτέψω τριαντάφυλλα για να τις φτιάξει το κέφι όταν ήταν άρρωστη. Αυτή είναι μια τόσο στοχαστική χειρονομία. Τα λουλούδια μπορούν πραγματικά να φωτίσουν τη μέρα κάποιου. Ακριβώς. Ήθελα να της δείξω ότι νοιάζομαι και ότι δεν είναι μόνη σε αυτό. Είναι υπέροχο πως τα λουλούδια μπορούν να μεταφέρουν τόσα πολλά χωρίς να πουλέξει. Ναι, και επέλεξα τριαντάφυλλα γιατί συμβολίζουν την αγάπη και την ελπίδα. Αυτό είναι τέλειο. Έχουν έναν τρόπο να ανεβάζουν τα πνεύματα και να φέρνουν ένα χαμόγελο. Ελπίζω να νιώσει τη ζεστασιά και την υποστήριξη από αυτή τη μικρή πράξη καλοσύνης. Είμαι σίγουρος ότι θα. Είναι η σκέψη που μετράει και έχετε βάλει πολύ καρδιά σε αυτήν. Σας ευχαριστώ. Θέλω απλώς να ξέρει ότι τη λατρεύουν αυτή τη δύσκολη περίοδο. Μάθημα 17. Mount Majesty. Γνωρίζατε ότι το βουνό που στέκεται περήφανα στα 20.320 πόδια πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας είναι ένα από τα ψηλότερα στον κόσμο. Απολύτως, κόβει την ανάσα να σκεφτόμαστε πόσο ψηλά είναι. Η θέα από την κορυφή πρέπει να είναι εντυπωσιακή. Φανταστείτε να στέκεστε εκεί, να κοιτάτε τα σύννεφα και να νιώθετε σαν να βρίσκεστε στην κορυφή του κόσμου. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό, αλλά αναρωτιέμαι πόσο δύσκολη θα ήταν η πεζοπορία για να φτάσουμε σε τέτοια ύψη. Πρέπει να απαιτεί πολλή προετοιμασία και αντοχή, για να μην αναφέρουμε τον κατάλληλο εξοπλισμό για να παραμείνει ασφαλής.
Μπορώ μόνο να φανταστώ την αίσθηση της ολοκλήρωσης που θα ένιωθε κάποιος όταν έφτανε στην κορυφή μετά από ένα τόσο αυστηρό ταξίδι. Επιπλέον, η μοναδική άγρια ζωή και τα οικοσυστήματα που βρίσκονται σε μεγάλα υψόμετρα προσθέτουν στην περιπέτεια. Ναι, και ο αέρας είναι τόσο αραιός εκεί πάνω. Είναι συναρπαστικό πως η ζωή προσαρμόζεται σε τέτοιες ακραίες συνθήκες. Θα ήθελα να το ζήσω μια μέρα, να νιώσω τη συγκίνηση της κατάκτησης μιας τόσο μαγευτικής κορυφής. Μάθημα 18. Εκδρομή σε σούπερ μάρκετ. Πόσο βολικό είναι που το σούπερ μάρκετ είναι πρωτομπυλών. Κάνει τα ψώνια πολύ πιο εύκολα. Συμφωνώ απόλυτα. Σκοπεύω να πάω εκεί σήμερα για να πάρω μερικά απαραίτητα για την εβδομάδα. Αυτό ακούγεται σαν μια καλή ιδέα. Ποια είδη υπάρχουν στη λίστα αγορών σας? Πρέπει να πάρω μερικά φρούτα, λαχανικά και ίσως μερικά σνακ για το Σαββατοκύριακο. Τα σνακ είναι απαραίτητα. Αρπάζω συχνά πατατάκια και βουτάω για κινηματογραφικές βραδιές. Ακριβώς. Επιπλέον, μου αρέσει να εξερευνώ νέα προϊόντα όσο είμαι εκεί. Μερικές φορές βρίσκεις κρυμμένους πολύτιμους λίθους. Σίγουρα. Έχετε δοκιμάσει αυτά τα νέα αρωματισμένα ανθρακούχα νερά? Είναι αναζωογονητικά καλά. Δεν το έχω κάνει ακόμα, αλλά θα τους προσέχω. Είναι πάντα ωραίο να δοκιμάζεις κάτι νέο. Αν θέλετε, μπορώ να γίνω μαζί σας. Τα ψώνια είναι πάντα πιο διασκεδαστικά με παρέα. Μάθημα 19. Περιπέτειες στη Χαβάη. Η Χαβάη ακούγεται καταπληκτική. Οι παραλίες, ο πολιτισμός και τα εκπληκτικά τοπία το καθιστούν έναν ονειρεμένο προορισμό. Ξέρω, σωστά, ποιες δραστηριότητες πιστεύετε ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε εκεί? Θα μπορούσαμε να κάνουμε κολύμβηση με αναπνευστήρα στα κρυστάλλινα νερά, εξερευνώντας τη ζωντανή θαλάσσια ζωή κάτω από την επιφάνεια. Αυτό θα ήταν απίστευτο. Πάντα ήθελα να κολυμπήσω με τροπικά ψάρια και να δω κοραλιογενείς υφάλους από κοντά. Και ας μην ξεχνάμε την πεζοπορία. Τα μονοπάτια εκεί οδηγούν σε μερικούς καταράκτες που κόβουν την ανάσα και γραφική θέα. Ναι, έχω δει φωτογραφίες από αυτούς τους καταράκτες. Μοιάζουν με παράδεισο. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να παρακολουθήσουμε ένα παραδοσιακό λουάου για να γνωρίσουμε την τοπική κουλτούρα και κουζίνα. Αυτό ακούγεται σαν ένας τέλειος τρόπος για να βυθιστούμε στο πνεύμα της Χαβάης. Μπορώ ήδη να μας φανταστώ να απολαμβάνουμε το ηλιοβασίλεμα στην παραλία μετά από μια μέρα γεμάτη περιπέτειες. Μάθημα 20. Προσιτές επιλογές. Ψάχνω για κάτι πιο προσιτό για το έργο. Είμαι ανοιχτός σε επιλογές εφόσον είναι εντός του προϋπολογισμού μας. Αυτό ακούγεται λογικό. Μπορούμε να εξερευνήσουμε διαφορετικές λύσεις μαζί. Ναι. Μερικές φορές, οι λιγότερο δαπανηρές επιλογές μπορεί να είναι εξίσου αποτελεσματικές. Ακριβώς. Ας σκεφτούμε μερικές εναλλακτικές λύσεις που ταιριάζουν στις ανάγκες μας. Καλή ιδέα. Μπορούμε να ερευνήσουμε και να συγκρίνουμε τιμές. Θα ελέγξω στο διαδίκτυο για τυχόν προσφορές που μπορεί να μας βοηθήσουν να εξοικονομήσουμε χρήματα. Τέλειος. Και μπορούμε επίσης να ζητήσουμε συστάσεις από άλλους. Είμαι βέβαιος ότι θα βρούμε κάτι που μας ταιριάζει. Μάθημα 21. Συντήρηση δασών. Ο αέρας που αναπνέουμε είναι τόσο ζωτικής σημασίας και η διατήρηση των δασών παίζει σημαντικό ρόλο στη διατήρησή του. Απολύτως. Ένας άλλος λόγος για τη διατήρηση των δασών είναι η διατήρηση πολλών διαφορετικών ειδών φυτών και ζώων. Ναι, είναι συναρπαστικό πως η βιοποικιλότητα στα δάση συμβάλλει στη συνολική υγεία του πλανήτη μας. Είναι πραγματικά.
Κάθε είδος έχει τον δικό του ρόλο στο οικοσύστημα και η απώλεια ενός μπορεί να έχει ένα κυματιστικό αποτέλεσμα. Ακριβώς, και τα δάση λειτουργούν ως φυσικά φίλτρα αέρα, απορροφώντας διοξίδιο του άνθρακα και απελευθερώνοντας οξυγόνο. Γι' αυτό είναι σημαντικό να εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους σχετικά με τη σημασία των προσπαθειών διατήρησης. Συμφωνώ απόλυτα. Κάθε μικρή ενέργεια μετράει όταν πρόκειται για την προστασία του περιβάλλοντος μας. Μαζί, μπορούμε να εμπνεύσουμε άλλους να εκτιμήσουν και να προστατεύσουν τη φυσική ομορφιά γύρω μας. Εδώ που τα λέμε, θα πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι σε ένα εθνικό πάρκο για να γίνουμε μάρτυρες αυτής της ομορφιάς από πρώτο χέρι. Μάθημα 22. Κράτηση ξενοδοχείου. Πρέπει να κλείσω ένα δωμάτιο ξενοδοχείου για το επερχόμενο ταξίδι μου και θέλω να βεβαιωθώ ότι είναι άνετο. Σίγουρα, πόσες νύχτες θα μείνετε και τι είδους ανέσεις προτιμάτε? Θα είμαι εκεί για 3 νύχτες και θα μου άρεσε ένα μέρος με δωρεάν Wi-Fi και πρωινό. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Ένα καλό πρωινό μπορεί πραγματικά να δώσει τον τόνο για την επόμενη μέρα. Οριστικά. Επιπλέον, η σύνδεση είναι απαραίτητη για την πλοήγηση και τη διατήρηση της επαφής. Έχετε ελέγξει κριτικές στο διαδίκτυο, μπορούν πραγματικά να σας βοηθήσουν να επιλέξετε το καλύτερο μέρος. Ναι, πάντα αναζητώ μέρη με υψηλές βαθμολογίες και θετικά σχόλια από προηγούμενους επισκέπτες. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι πάντα καλύτερο να γνωρίζετε τι να περιμένετε πριν φτάσετε. Ακριβώς. Ανυπομονώ να μοιραστώ τις εμπειρίες μου μόλις επιστρέψω από το ταξίδι. Μάθημα 23. Σχεδιασμός ταξιδιού. Είναι σημαντικό να ερευνήσετε εκ των προτέρων τον προορισμό σας και να επιλέξετε μέρη με καλές κριτικές. Απολύτως. Με αυτόν τον τρόπο, μπορείτε να αποφύγετε τυχόν δυσάρεστες εκπλήξεις κατά τη διάρκεια των ταξιδιών σας. Επιπλέον, η ανάγνωση κριτικών σας βοηθά να βρείτε κρυμμένα πετράδια που μπορεί να μην ανακαλύψετε διαφορετικά. Ναι, και είναι επίσης ένας πολύ καλός τρόπος για να μάθετε για τα τοπικά έθιμα και τα αξιοθέατα. Μου αρέσει να κάνω μια λίστα με μέρη και δραστηριότητες που πρέπει να δω για να διασφαλίσω ότι αξιοποιώ στο έπακρο το χρόνο μου. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη συνολική εμπειρία. Και μην ξεχάσετε να ελέγξετε για τυχόν γεγονότα που συμβαίνουν κατά την επίσκεψή σας. Μπορεί να είναι διασκεδαστικό να παρευρεθούν. Ακριβώς. Η ενασχόληση με την τοπική κουλτούρα κάνει τα ταξίδια ακόμα πιο αξέχαστα. Είμαι ενθουσιασμένος και μόνο που σκέφτομαι όλες τις πιθανότητες για την επόμενη περιπέτειά μας. Μάθημα 24. Δικαιώματα των γυναικών. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πως οργανώθηκαν οι γυναίκες σε μια προσπάθεια να αλλάξουν τους νόμους σχετικά με τις γυναίκες και τη ψήφο. Απολύτως. Η αποφασιστικότητα και το θάρρος τους άνοιξαν το δρόμο για τις επόμενες γενιές. Ναι, είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τους αγώνες που αντιμετώπισαν για να επιτύχουν την ισότητα. Πολέμησαν ακούραστα, συχνά αντιμετώπισαν σημαντικές αντιθέσεις, ωστόσο επέμειναν. Η κληρονομιά τους μας υπενθυμίζει ότι ο ακτιβισμός είναι ζωτικής σημασίας για τη δημιουργία κοινωνικής αλλαγής. Οριστικά. Σήμερα, μπορούμε να τιμήσουμε τις προσπάθειές τους συνεχίζοντας να υπερασπιζόμαστε τα ίσα δικαιώματα. Κάθε φωνή έχει σημασία και μαζί μπορούμε να πιέσουμε για πρόοδο στην κοινωνία μας. Ας διασφαλίσουμε ότι εκπαιδεύουμε τους άλλους σχετικά με αυτήν τη σημαντική ιστορία και τη συνάφειά της σήμερα. Σύμφωνος. Είναι απαραίτητο να συνεχίσετε τη συζήτηση και να εμπνεύσετε τη δράση. Μάθημα 25. Συλλογή πληροφοριών. Χρειάζομαι περισσότερες πληροφορίες για την εκδήλωση που θα γίνει την επόμενη εβδομάδα.
Παρεμπιπτόντως, έχετε ξαναπάει στο χώρο? Όχι, δεν έχω. Θα ήθελα να ξέρω τι να περιμένω. Είναι υπέροχο μέρος. Πάντα έχουν ενδιαφέροντα γεγονότα εκεί. Είναι καλό να το ακούς. Έχω ακούσει θετικές κριτικές από φίλους. Ναι, και η ατμόσφαιρα είναι συνήθως ζωντανή και φιλόξενη. Ανυπομονώ να το τσεκάρω. Φροντίστε να φτάσετε νωρίς. Μπορεί να έχει πολύ κόσμο. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Σίγουρα θα σχεδιάσω να φτάσω εκεί νωρίτερα. Μάθημα 26. Μοναχικές μοίρες. Είναι εκπληκτικό το πόσο λίγα αναφέρει ο κόσμος για τις μοναχικές τύχες εκείνων που αγωνίζονται στη σιωπή. Ναι, πράγματι. Τόσα άτομα υπομένουν τις κακουχίες τους ήσυχα, επισκιασμένοι από τις πολλές άλλες ασχολίες του κόσμου. Λες και οι ιστορίες τους χάνονται στο θόρυβο της καθημερινότητας, σπάνια παίρνοντας την προσοχή που τους αξίζει. Ακριβώς. Αυτό συχνά οδηγεί σε έλλειψη κατανόησης και ενσυναίσθησης για τις καταστάσεις τους. Θα πρέπει να είμαστε πιο ενήμεροι και προσεκτικοί σε αυτές τις κρυφές αφηγήσεις, δίνοντας τους φωνή. Απολύτως, κάθε άτομο έχει μια ιστορία που αξίζει να διηγηθεί και οι εμπειρίες του έχουν εξίσου μεγάλη σημασία. Είναι σημαντικό να δημιουργήσετε χώρους όπου αυτές οι ιστορίες μπορούν να κοινοποιηθούν και να αναγνωριστούν. Ναι, κάνοντας το αυτό, μπορούμε να καλλιεργήσουμε έναν κόσμο πιο συμπονετικό και συνδεδεμένο. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε να φωτιστούν αυτές οι ξεχασμένες ιστορίες και να υπενθυμίσουμε στους άλλους ότι κανείς δεν είναι πραγματικά μόνος. Μάθημα 27. Ενημερωθείτε. Είναι ζωτική σημασίας για εμάς να κάνουμε το ρόλο μας στον περιορισμό της εξάπλωσης της παραπληροφόρησης στο σημερινό κόσμο. Τόσο αλήθεια. Η ενημέρωση για τα τρέχοντα γεγονότα μας επιτρέπει να λαμβάνουμε καλύτερες αποφάσεις. Απολύτως, και είναι δική μας ευθύνη να ψηφίζουμε με σύνεση και να υποστηρίζουμε υποψηφίους που δίνουν προτεραιότητα στην αλήθεια και τη διαφάνεια. Ναι, η ψηφοφορία είναι ένα τόσο ισχυρό εργαλείο. Μας δίνει φωνή στη διαμόρφωση της κοινότητας και του μέλλοντός μας. Όταν εκπαιδεύουμε τον εαυτό μας, ενδυναμώνουμε όχι μόνο τον εαυτό μας αλλά και τους γύρω μας. Σίγουρα, και η συζήτηση αυτών των θεμάτων με φίλους μπορεί να βοηθήσει στην περαιτέρω διάδοση της ευαισθητοποίησης. Ας δεσμευτούμε να μοιραζόμαστε αξιόπιστες πληροφορίες και να ενθαρρύνουμε άλλους να συμμετάσχουν σε επικοδομητικές συνομιλίες. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια πιο ενημερωμένη κοινωνία που εκτιμά την αλήθεια και την ακεραιότητα. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τις θετικές αλλαγές που μπορούμε να επιφέρουμε μέσω των πράξεων και των επιλογών μας. Μάθημα 28. Δέσμευση μυαλών. Η ενασχόληση με δραστηριότητες που προκαλούν πραγματικά το μυαλό μπορεί να είναι απίστευτα ικανοποιητική. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό όταν ανακαλύπτεις κάτι νέο που ξεπερνά τα διανοητικά σου όρια. Λατρεύω τα παζλ και τα πειράγματα εγκεφάλου. Διεγείρουν τη σκέψη μου και με κρατούν αιχμηρό. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε ψυχικά ενεργοί. Μου αρέσει να διαβάζω προκλητικά βιβλία που με κάνουν να σκέφτομαι βαθιά. Ναι, η λογοτεχνία μπορεί να ανοίξει νέες προοπτικές και να εμπνεύσει τη δημιουργικότητα με απροσδόκητους τρόπους. Είναι συναρπαστικό πως το μυαλό μας μπορεί να αναπτυχθεί μέσα από τέτοιες προκλητικές εμπειρίες. Και η ανταλλαγή αυτών των εμπειριών με άλλους μπορεί να οδηγήσει σε εμπλουτισμένες συζητήσεις και ιδέες. Ακριβώς. Μαζί, μπορούμε να εξερευνήσουμε νέες ιδέες και να διευρύνουμε την κατανόησή μας για τον κόσμο. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να αντιμετωπίσουμε μαζί ένα νέο βιβλίο ή ένα παζλ. Ανυπομονώ να δω πώς μεγαλώνουμε. Μάθημα 29. Ηθική παραγωγή.
Τα προϊόντα που παράγονται ηθικά γίνονται όλο και πιο σημαντικά στη σημερινή καταναλωτική αγορά. Απολύτως. Οι άνθρωποι γνωρίζουν περισσότερο την προέλευση αυτού που αγοράζουν και τον αντίκτυπό του στον κόσμο. Μία άλλη πτυχή είναι η μείωση του αποτυπώματος άνθρακα, το οποίο είναι ζωτική σημασίας για ένα βιώσιμο μέλλον. Ναι, η επιλογή προϊόντων με ελάχιστες περιβαλλοντικές επιπτώσεις είναι ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις περισσότερες εταιρείες να δεσμεύονται για ηθικές πρακτικές και διαφάνεια. Οριστικά. Η υποστήριξη αυτών των επιχειρήσεων ενθαρρύνει και άλλους να ακολουθήσουν το παράδειγμά τους και να βελτιώσουν τις πρακτικές τους. Μπορούμε επίσης να εκπαιδεύσουμε τον εαυτό μας και τους άλλους σχετικά με τη σημασία της ηθικής κατανάλωσης. Ακριβώς. Κάθε αγορά μπορεί να είναι μια ψήφος για τον κόσμο στον οποίο θέλουμε να ζήσουμε. Ας κάνουμε μια συνειδητή προσπάθεια να επιλέγουμε με σύνεση και να προωθούμε ηθικά προϊόντα στην κοινότητά μας. Μάθημα 30. Συγκρίνετε σημειώσεις. Νομίζω ότι θα πάρω και αυτό. Μπορούμε να συγκρίνουμε σημειώσεις αργότερα. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα, ειδικά από τη στιγμή που και οι δύο έχουμε διαφορετικές απόψεις για αυτά τα θέματα. Ακριβώς. Θα είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς ευθυγραμμίζονται ή διαφέρουν τα ευρήματά μας. Επιπλέον, η κοινή χρήση των σημειώσεων μας θα μπορούσε να μας βοηθήσει να κατανοήσουμε καλύτερα το υλικό. Απολύτως, και κάνει τη μελέτη πιο ευχάριστη όταν έχεις κάποιον να το συζητήσεις. Ανυπομονώ πραγματικά να βουτήξουμε μαζί σε αυτό. Και εγώ. Είναι πάντα πιο κίνητρο να μαθαίνεις δίπλα σε έναν φίλο. Ας ορίσουμε μια ώρα για να συναντηθούμε και να εξετάσουμε τα πάντα. Σαν σχέδιο ακούγεται. Ανυπομονώ να δω τι ανακάλυψες. Μάθημα 31. Επιλογές ένδυσης. Φοράω μεσαίο μέγεθος. Έχεις κάποιο απόθεμα που μπορώ να δοκιμάσω? Ναι, έχουμε μερικές διαθέσιμες επιλογές σε μέσο. Επιτρέψτε μου να σας δείξω μερικά από τα στυλ που έχουμε. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Ψάχνω για κάτι άνετο αλλά και κομψό για καθημερινή χρήση. Καταλαβαίνω απόλυτα. Η άνεση είναι το κλειδί, ειδικά όταν φοράτε κάτι όλη την ημέρα. Ακριβώς. Προτιμώ τα υφάσματα που είναι απαλά και αναπνέουν, ειδικά όταν ο καιρός είναι πιο ζεστός. Έχουμε μερικές επιλογές βαμβακού που μπορεί να είναι κατάλληλες για εσάς. Είναι πολύ δημοφιλής. Τέλειος. Θα ήθελα να τα δω. Είναι πάντα ωραίο να έχω πολυχρηστικά κομμάτια στην γαρνταρόμπα μου. Ας τα δούμε μαζί και ας βρούμε την τέλεια εφαρμογή για εσάς. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βρω κάτι που θα μου αρέσει πολύ να φοράω. Μάθημα 32. Φτάνοντας μαζί. Σωστά, τότε μπορούμε να προχωρήσουμε στην αίθουσα αφήξεων μαζί αφού τελειώσουμε εδώ. Ναι, αυτό ακούγεται σαν ένα καλό σχέδιο. Θα είναι ωραίο να πλοηγηθείτε στο αεροδρόμιο ως ομάδα. Ακριβώς. Τα ταξίδια μπορεί να είναι συντριπτικά, αλλά το να έχεις κάποιον να μοιραστεί την εμπειρία το κάνει πιο εύκολο. Αισθάνομαι το ίδιο. Είναι παρήγορο να έχω κάποιον δίπλα μου σε πολυσύχναστα μέρη. Επιπλέον, μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο με τις αποσκευές μας και οποιαδήποτε άλλα απαραίτητα ταξιδιωτικά. Οριστικά. Και μπορούμε επίσης να συζητάμε και να διασκεδάζουμε ο ένας τον άλλον όσο περιμένουμε. Ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε πριν κατευθυνθούμε στην αίθουσα αφήξεων. Καλή ιδέα. Ανυπομονώ για την κοινή μας περιπέτεια. Θα έχει πλάκα. Απολύτως. Ανυπομονώ να δω τι μας περιμένει στον προορισμό μας.
Μάθημα 33. Ενοικίαση αυτοκινήτου. Νομίζω ότι η ενοικίαση αυτοκινήτου θα ήταν πιο βολική για εμάς κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Σύμφωνος. Θα μας δώσει την ελευθερία να εξερευνήσουμε με το δικό μας ρυθμό χωρίς να βασιζόμαστε στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ακριβώς. Θα αναζητήσω επιλογές ενοικίασης και θα δω τι προσφορές μπορούμε να βρούμε για τις ημερομηνίες του ταξιδιού μας. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Έχοντας ένα αυτοκίνητο, θα είναι πολύ πιο εύκολο να επισκεφτούμε όλα τα αξιοθέατα που θέλουμε να δούμε. Ναι, και μπορούμε να σταματήσουμε όπου θέλουμε στην πορεία, κάτι που προσθέτει στην περιπέτεια. Δικαίωμα. Επιπλέον, θα είναι πιο άνετο για εμάς να ταξιδεύουμε μαζί σε ένα νοικιασμένο όχημα. Θα ελέγξω για επιλογές που προσφέρουν απεριόριστα χιλιόμετρα. Αυτό θα μας δώσει μεγαλύτερη ευελιξία. Φοβερή ιδέα. Ας φροντίσουμε να πάρουμε ένα όχημα που ταιριάζει στις ανάγκες μας για το ταξίδι. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βγω στο δρόμο και θα δημιουργήσουμε μαζί αξέχαστες αναμνήσεις. Μάθημα 34. Μηχανική τουαλέτας. Όταν ξεπλένετε την τουαλέτα, το νερό τρέχει έξω από αυτήν με έναν συναρπαστικό τρόπο. Ναι, είναι ενδιαφέρον πως λειτουργούν οι μηχανικοί για να καθαρίσουν τα πάντα αποτελεσματικά. Και υπάρχει χαρτί υγείας που κρέμεται δίπλα του, διευκολύνοντας τη διατήρηση της καθαριότητας. Ακριβώς. Είναι απαραίτητο για την υγιεινή και το να το έχετε άμεσα διαθέσιμο είναι αρκετά βολικό. Πάντα εκτιμώ ότι τα πάντα έχουν στηθεί σωστά σε ένα μπάνιο. Κάνει τη διαφορά. Ναι, ένα καλά συντηρημένο μπάνιο μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη συνολική εμπειρία οποιοδήποτε χώρου. Είναι εκπληκτικό πως κάτι τόσο απλό μπορεί να έχει τόσο σημαντικό ρόλο στην καθημερινή μας ζωή. Απολύτως. Ας θυμηθούμε να εκτιμούμε αυτές τις μικρές ανέσεις που κάνουν τη ζωή πιο εύκολη. Μαζί, μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι διατηρούμε τους χώρους μας καθαρούς και λειτουργικούς. Μάθημα 35. Τιμές ενοικίασης. Έχετε ελέγξει τις τιμές ενοικίασης εκεί? Ναι, έχω κάνει περιήγηση στο διαδίκτυο, αλλά είναι λίγο συντριπτικό. Μπορώ να το καταλάβω. Οι τιμές μπορεί να διαφέρουν τόσο πολύ από μέρος σε μέρος. Ακριβώς. Ορισμένες περιοχές είναι εκπληκτικά ακριβές για αυτό που προσφέρουν. Έχετε βρει κάποιες επιλογές που φαίνονται λογικές? Λίγα, αλλά εξακολουθώ να ψάχνω για την καλύτερη προσφορά. Είναι έξυπνο να αφιερώνετε χρόνο και να συγκρίνετε διαφορετικές καταχωρήσεις. Οριστικά. Θέλω να βεβαιωθώ ότι θα βρω ένα μέρος που ταιριάζει στις ανάγκες μου. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια με την αναζήτησή σας.